στον Άρη. Και να σου πω λίγο, που θα το ξέρει σίγουρα, γιατί έχουμε διαβάσει τα ίδια πράγματα νομίζω σήμερα. Και ήμουνα και αριανή μικρή, έτσι. Ναι, ότι ενώ ξεκίνησε την καριέρα του στην Αμερική, ενώ εκεί έμαθε το μπάσκετ, ξεκίνησε και εκπαιδεύτηκε και προπονήθηκε με τα εκείνα δεδομένα που με της Ελλάδας δεν είχαν καμία σχέση και γι' αυτό ίσως έχει και αυτή την οτροπία και τη θέληση και το πείσμα για τη νίκη και δεν το κοίταζε ναι το κάνω σαν δουλειά να τα παίρνω μόνο, αλλά και να προσφέρω και δείχνει ακόμα ότι το αγαπάει. Φυσικά. Ήταν να μείνει στην Αμερική. Δηλαδή η καριέρα του και η πορεία του έδειχνε. Οι προδιαγραφές του ήταν ναι, σίγουρα. Γιατί και οι άνθρωποι εκεί τον ήθελαν, είχε πάρα πολύ καλές προτάσεις. Μάλιστα, σε συνέντευξή του είχε πει ότι είχε φτάσει στο σημείο που σκεφτόταν να τα παρατήσει, γιατί κάτι είχε γίνει ένα περιστατικό και είχε στεναχωρεθεί. Και συμπαίκτης του είπε: μην τα παρατάς, του χρόνου θα είσαι εσύ ο πρωταθλητής και όλοι θα ασχολούνται μαζί σου. Πράγμα το οποίο έγινε, το είδαμε και από τα βίντεο που δείξαμε πριν. Αλλά ένας τραυματισμός, όπως όλοι οι αθλητές, σε όλα τα αθλήματα έχουν, τους τύχησε το όνειρο το να μείνει στην Αμερική και να προχωρήσει και σε μεγαλύτερες ομάδες και σε μεγαλύτερους αγώνες. Ωστόσο, πάνω σε αυτό που λες, θα μου επιτρέψεις να σου διαβάσω τι έχουν πει σπουδαίοι παίχτες του εξωτερικού. Έτσι, δεν μιλάμε για τους δικούς μας. Να τα θυμηθούν οι παλιοί και να τα μάθουν και οι νεότεροι όπως είμαστε εμείς, γιατί πάντα αυτές οι πληροφορίες είναι χρήσιμες και να τα βλέπουν και άλλοι νεότεροι αθλητές και να μην το παίζουν ψωνάκια με την έννοια εισαγωγικά θα το βάλω, που νομίζουν ότι κάποιοι είναι επειδή βάλανε ένα καλάθι, ένα τρίποντο και μετά δεν μιλάνε και έχουν σηκώσει τον πύχη πάρα πολύ ψηλά. Σε ακούμε, Κατερίνα, με μεγάλο ενδιαφέρον. Λοιπόν, έχουμε συγκεντρώσει μερικές φράσεις πολύ σημαντικών παιχτών που έχουν μιλήσει για τον Νίκο τον Γκάλι. Σεργέι Μπέλοφ, σπουδαίος σοβιετικός καλαθοσφαιριστής και προπονητής. Τον θαυμάζω, όταν παίζει ένας με έναν είναι ανίκητος. Δεν μπορούσα να διανοηθώ ότι ένας παίχτης θα μπορούσε να τα βάλει με όλη τη Σοβιετική Ένωση. Προχωράμε στον Αλεξάντερ Γκομέλσκι, σοβιετικός προπονητής. Ο Γκάλης είναι παίκτης του 21ου αιώνα. Το 87 έχει γίνει αυτή η δήλωση. Ντράζεν Πέτροβιτς, διάσημος Κροάτης μπασκετμπολίστας. Θέλω να είμαι συμπαίκτης του Γκάλη. Να του δίνω assist και αυτός να σκοράρει. Άζα Πέτροβιτς είναι, λοιπόν, Κροάτης μπασκετμπολίστας και προπονητής. Ο Ντράζεν είναι αδερφός μου, αλλά ψηφίζω τον Γκάλι. Μπομπ Μακ Αντού, Αμερικανός παίκτης του NBA, αυτό που σας λέγαμε και πριν. Ο Γκάλης κάνει πράγματα που ούτε οι παίκτες των Celtics και των Lakers μπορούν να κάνουν. Μάικλ Τζόρνταν, ο κορυφαίος καλαθοσφαιριστής όλων των εποχών. Δεν περίμενα να βρω έναν τόσο σπουδαίο παίκτη στην Ευρώπη. Γιώργος Αμερικάνος, παλέμαχος καλαθοσφαιριστής, συγγνώμη. Ο άνθρωπος είναι κομπιούτερ. Αν έπαιζε μαζί μας στην ΑΕΚ του 60, θα ήμασταν αίτητοι. Βασίλης Γκούμας, παλέμαχος καλαθοσφαιριστής. Αν παίζαμε μαζί, θα σκοράραμε 300 πόντους σε κάθε παιχνίδι. Όντι Νόρις, παλέμαχος Αμερικανός καλαθοσφαιριστής. Έχω δει πολλούς παίχτες στην καριέρα μου, αλλά αυτά που κάνει ο Νίκος Γκάλης στο παρκέ, μόνο 2 ή 3 παίχτες μπορούν να τα κάνουν. Ρουντ Χάρεβάιν, Ολλανδός προπονητής. Βρήκα τρόπο για να σταματήσω τον Γκάλι. Θα τον κλειδώσω στο δωμάτιο του ξενοδοχείου του και έτσι δεν θα έρθει στο γήπεδο. Μιλάμε για εκφράσεις πραγματικά συγκλονιστικές. Συγκλονιστικές εκφράσεις και έχω μείνει άναυδη. Πώς μπόρεσες και διάβασες όλα αυτά τα ονόματα. Τα έχω κάνει πρόβα. Χαίρομαι, είναι γραμμένα το όλοι. Ναι. Ότι έχει μελετήσει πριν έρθει σε αυτήν εδώ την εκπομπή. Φυσικά και έχω μελετήσει. Μην λέμε ότι λέμε. Μία φορά στο τόσο να έχουμε βγει αδιάβαστες. Ναι, μωρέ. Σπάει, το σπάει το πόδι. Εγώ και στεναχωρέθηκα λιγάκι. Το σπάει το πόδι. Τι είπες όμως, θέλω να μου πεις τι είπες πάνω, ότι κάθε λοιπόν τηλεοπτική στάρ σε όλη την καριέρα της τηλεοπτική θα έχει κάποιες ατυχές στιγμές, ρε παιδιά. Εντάξει, δεν πειράζει. Συμβαίνουν και αυτά έτσι. Μην τα βρει κανένας θέμος, κανένας like σε αυτά μετά. Πάνω και στο αρχείο να τα προσέχετε. Αλήθεια. Την Κυριακή μάλιστα θέλουν μεταγραφή, μας θέλουν για μεταγραφή. Ωραία. Βεβαίως, ναι. Θα το συζητήσουμε. Και εφόσον λοιπόν έχουμε μείνει στον χώρο
της Αμερικής, του NBA, που ήθελε πάρα πολύ να προχωρήσει, αλλά ο τραυματισμός αυτός τον ανάγκασε, να το πω έτσι, να μείνει εκτός, όπως είπες και εσύ. Πήρε κάπου εκεί γύρω στο 78-79 λοιπόν την απόφαση να επιστρέψει στην Ελλάδα. Γιατί μέχρι τότε ήταν στην Αμερική, έτσι. Οι προβλέψεις ήταν σαφώς οδηγούσαν προς τα εκεί. Βέβαια, και όλη του η πορεία και το ταλέντο του. Λοιπόν, και εκεί το 79 έρχεται στον Άρη. Στη συμπρωτεύουσα. Να δώσουμε και τα χαιρετίσματά μας, πιστεύω να μας βλέπετε, γιατί έχουμε φιλαράκια, τους το έχουμε πει από το Facebook και είπαν θα μας δουν. Εάν δεν μας δουν, δεν τους ξαναμιλάμε. Πάμε. Κατερίνα. Και